Γενικός είμαι τύπος χαλαρός μες στο μικρόφωνο. Με πιάνει κρίση όπως τον Νίκο Μακρόπουλο στο δευτερόλεπτο. Το θερμόμετρο χτυπάει κόκκινο σκληρό πυρηνικό. Το κοκαλό αφουρεό. Εμείς απευθείας μέσα από τις Αθήνες. Γλώσσες και τα γραφίδι και τις τρελαμένες ρήμες είναι. Αυτός που είδες με το χούδι και το μπάκι. Κι όλοι δείχνουν σεβασμό όπως είναι στο γάκι. Σαν τον καρά λέγε ό,τι θες λέγε. Κολλάω ρήμας από την ηλικία των 15. Συγκεκριμένα αναφέρομαι στην εποχή όπου άρεσα στη ρόξη μαζί με τους FFC. Αρκετά σε επαναφέρω χρονικά στο σήμερα. Πατήσω σταθερά, δεν πάρε παντό σαν τον Ελπίνορα. Τον Νικιάνε φλόγα που είχε ανάψει πριν χρόνια. Κι ο Λέων βαθύσει η απόδοξη στη δόξα. Αναμενίδας, ισχυρά η ομάς. Είναι η μέρα από φράς, η μέρα από φράς για τους μισθούρας εμάς. Αναμενίδας, ισχυρά η ομάς. Είναι η μέρα από φράς, η μέρα από φράς για τους μισθούρας εμάς. Στη σφαίρα του μύθου με τους κεντάβους του πηλίου. Γιατί το δίνω σταθερά από την εποχή του βινιλίου, της κασέτας και της φλόπη. Στο ξαναλέω ότι η φάση με έχει στρατιώτη από τη μέρα την πρώτη. Και μετά από τόσο καιρό γνωρίζεις τον τρόπο που τρώω. Δεν πίνω πάπους ούτε παίζω φράω. Παραμένω εδώ, παρόλες τις αντικσότητες. Θες με για άλλη μια φορά να σπαρώ απόδειξες όπως ο Μάικλ Φέλιξ με τη γραμμική πίτα. Κοίτα, φθονούντες να βιώνουνε την ήττα. Δεν είναι ίδια, είναι πιο μεγάλη προγλώξα. Κι ο Λέων βαθύσει η απόδοξη στους Φόξαν.